Συναδέλφοι, συνάδελφοι, να χαιρετήσω και εγώ τη σημερινή σύσκεψη του Σωματείων. Όλο το προηγούμενο διάστημα, το Συνδικάτο Τύπου Χάρτου αλλά και η Ομοσπονδία, ανοίξαμε και σηκώσαμε το ζήτημα της συλλογικής σύμβασης στον κλάδο. Στο σχεδιασμό που βάλαμε, παλέψαμε και οργανώσαμε ώστε να υπογραφούν συλλογικές συμβάσεις όπου μπορούμε ένα εταιρεία, όμιλο και εργοστάσιο. Έτσι, σχεδιάσαμε και τη δουλειά μας στον όμιλο Σμυρνιωτάκη, όπου είναι ένα από τα μεγαλύτερα εργοστάσια στον κλάδο. Είναι ένας χώρος όπου απασχολεί 140 εργαζόμενους και τα τελευταία χρόνια έχει κάνει επενδύσεις και νέο στήσιμο γραμμής παραγωγής. Στις κουβέντες που ανοίξαμε με τους εργαζόμενους, επικεντρώσαμε στα ζητήματα που αφορούν τη συλλογική σύμβαση, δηλαδή τι περιλαμβάνει η συλλογική σύμβαση, εκτός από το μισθολογικό, ότι περιλαμβάνει μια σειρά ζητήματα όπως οι άδειες, οι συνθήκες υγιεινής και ασφάλειας μέσα στον χώρο δουλειάς, κοινώς ότι η σύμβαση αφορά εμάς και τις οικογένειές μας, αφορά το 8ωρο και όχι μόνο. Επίσης, ένα πολύ σημαντικό ζήτημα που αναδείξαμε είναι ότι για να υπογραφεί μια συλλογική σύμβαση σήμερα πρέπει να είναι αποτέλεσμα αγώνων και όχι απλά μιας διαπραγμάτευσης. Το τελευταίο διάστημα ανοίγαμε ιδιαίτερα ζητήματα όπως το ζήτημα της ακρίβειας, ότι αυτή τη στιγμή οι μισθοί έχουν μείνει στα τάρταρα ενώ όλα τα υπόλοιπα έχουν αυξηθεί. Ταυτόχρονα έχει αυξηθεί και η παραγωγή στον κλάδο. Αν σκεφτούμε ότι μια εκτυπωτική μηχανή πριν από 10 χρόνια ή 20 έβγαζε μια παραγωγή σε ένα 8ωρο, αυτό σήμερα μπορεί να βγει και σε μισή μέρα. Αυτό βοήθησε ώστε να καταλάβουν οι εργαζόμενοι ότι παράγουμε πολύ παραπάνω, αλλά κυρίως ότι αντί να δουλεύουμε λιγότερο, δουλεύουμε περισσότερο και με λιγότερα άτομα. Μια και η σύνθεση μηχανών δεν υπάρχει πια όπως υπήρχε παλιότερα στη συλλογική σύμβαση. Όλα τα παραπάνω μας βοήθησαν ώστε κάποιοι εργαζόμενοι να ξεχωρίσουν, να τους κουβεντιάζουμε πιο σταθερά. Βοήθησε ώστε να αποκτήσει και να ανέβει μάλλον ακόμη περισσότερο το κύρος του συνδικάτου μέσα στο συγκεκριμένο χώρο. Οργανώσαμε σύσκεψη με τους εργαζόμενους από το εργοστάσιο, όπου κουβεντιάσαμε τα ιδιαίτερα προβλήματα που έχουμε. Κυρίως όμως επικεντρωθήκαμε στο πώς θα οργανώσουμε γενική συνέλευση μέσα στο χώρο δουλειάς, ώστε όλοι μαζί να κουβεντιάσουμε τα προβλήματά μας, να πούμε τις διαφωνίες μας, τις συμφωνίες μας και να καταλήξουμε κάπου. Έτσι, στη Γενική Συνέλευση που έγινε μέσα στο εργοστάσιο, με τη συμμετοχή και των δύο βαρδιών, δεν συμμετείχε μόνο η Νυχτερινή για αντικειμενικούς λόγους, τα αιτήματα που βάλαμε, κουβεντιάσαμε μάλλον τα αιτήματα, ο κάθε συνάδελφος είπε τη γνώμη του και καταλήξαμε πώς θα πάμε να ζητήσουμε μια συλλογική σύμβαση με αυξήσεις αλλά και άλλα ιδιαίτερα ζητήματα μέσα του χώρου. Ταυτόχρονα, κουβεντιάσαμε για ποιο λόγο γίνεται η απεργία στις 9 Νοέμβρη, ενώ εκλέχθηκε η Εργοστασιακή Επιτροπή, όπου θέλουμε να είναι ο συνδετικός κρίκος ανάμεσα στο σωματείο και τους εργαζόμενους. Έτσι, το επόμενο διάστημα έχουμε βάλει στόχο ώστε να υπογράψουμε συλλογική σύμβαση στο συγκεκριμένο χώρο με αυξήσεις που να ανταποκρίνονται στις ανάγκες μας, αλλά και με τα αιτήματα που αποφασίσαμε μέσα στη Γενική Συνέλευση. Σαν συνδικάτο, έχουμε βάλει στόχο να συμμετέχουν όσο περισσότεροι εργαζόμενοι γίνεται στην απεργία στις 9 Νοέμβρη. Συνάδελφε, να ολοκληρώνεις. Ολοκληρώνω. Και ταυτόχρονα έχουμε βάλει ένα σχεδιασμό σαν συνδικάτο για γενική συνέλευση και συνελεύση μέσα στους χώρους δουλειάς.